Αντιλαμβάνεστε τα μηνύματα που εκπέμπουν γύρω σας? Ελάτε να τα ανακαλύψουμε παρέα. Ελάτε στην καλύτερη ομάδα αστρολόγων. Ελάτε να κάνουμε τη ζωή μας καλύτερη. Τηλεφωνήστε τώρα στο Σταύρο Μιχαήλο και τους συνεργάτες του για μια πολύ προσωπική συνομιλία. 24 ώρες το 24ωρο, μόνο εδώ. Εδώ είμαστε λοιπόν πάλι, πιούμε το νερό, ηρέμησε η Βάλια. Πάλι η Βάλια με να λες. Ηρέμησε λοιπόν η Βάλια. Ασχολήσου λιγάκι με τον Γιώργο τον Μιλάκο, τον ψυχολόγο μας. Βλέπω ότι δεν ήταν αρκετό το διάλειμμα, ξαναφουντώνει. Εγώ είμαι μες στην ενέργεια, κάνω χαρά. Τι χαρά μωρέ που μου Είμαι ανάμεσα σε δύο άντρες. Νοήμονες, εγωιτευτικούς, ανάμεσα σε δύο άντρες επαγγελματίες στον χώρο τους. Δεν μπορώ να είμαι ευτυχισμένη και χαρούμενη γι' αυτό. Κάτσετε. Κάτσε ένα λεπτό. Δεν έβγαλες χαρά πριν. Γιατί πώς δεν έβγαλα χαρά πριν, δεν μ' άκουσες. Ξεκίνησες με το να ζητάς ψυχολόγο. Γι' αυτό δεν έβγαλα χαρά. Εγώ ζητάω, εσύ μου τον έφερες. Κοίτα εδώ, θα τσακωθούμε τώρα. Δεν ξέρω, βρείτε τα μεταξύ σας. Με έχεις αναγκάσει να καλέσω ψυχολόγο να με κάνει καλά. Με έχεις τρελάνει. Να σου πω, σαν να έχεις βοηθηθεί ήδη με την άβρα του. Όχι ακόμα. Όχι ακόμα, ξέρω πότε θα είμαι. Θα σου πω μετά. Θα έρθει η στιγμή κατάλληλη. Θα το πω στον κόσμο. Εντάξει. Ευθαρσός, χωρίς να ντρέπομαι. Προς το τέλος της εκπομπής θα το πω το μυστικό. Εντάξει λοιπόν, άντε να δω. Δεν είμαι καλά ακόμα. Ωραία. Θα με κάνει καλά. Ευελπιστώ. Είχε μια ελπίδα. Αλλιώς καταστράφηκα. Σωστό. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε τα ζώδια. Έτσι. Ναι. Να τα πούμε, όχι, αναλυτικά όπως τα λέμε πάντα. Βεβαίως. Χωρίς να καθυστερούμε. Και θα έχουμε, Γιώργο, πολύ χρόνο να πούμε, έχουμε μερικές ερωτήσεις ακόμα για σένα. Κι άλλα. Εδώ είμαστε. Θέλω να μάθω πράγματα. Τι θα γίνει. Λοιπόν, και βέβαια ένα ζωδιακό αυτό ξεκινάει από πού? Η ζωή από πού ξεκινάει? Από τη γέννηση. Από τους κρύους. Παρ' όλα αυτά, να ξέρεις ότι στην αστρολογία η γέννηση είναι η κρύη. Δηλαδή και στην αστρολογία έχουν μια σκέψη, ρε παιδί μου, οι αστρολόγοι. Για ποιο λόγο τοποθετήθηκαν έτσι τα ζώδια. Η γέννηση είναι ο κρυός. Αυτό που είναι. Γι' αυτό και λέγεται το πρώτο ζώδιο. Και βέβαια δικαιωματικά. Τυχαίνει να είμαι κρυός. Ή ξέρεις, ξεκινάνε από μένα. Και πάλι δικαιωματικά πρέπει να τους το πω εγώ. Και το απαιτώνται μεταξύ του. Έχω βάλει όρο. Ότι δεν γίνεται να κάνουμε εκπομπές αν δεν λες ο κρυός που είναι το πρώτο ζώδιο. Για πάμε να δούμε. Εντάξει, μαζεύτηκα. Το κατάλαβα μόνη μου. Μπράβο. Δεν μαζεύτηκα. Λοιπόν, πάμε στα κρυαράκια. Ναι. Κρυαρίνα. Βεβαίως. Για να ακούσω. Όλο αυτιά, ναι. Ναι. Λοιπόν, αγαπητά μου κρυαράκια, η είσοδος του Δία λοιπόν στο Ζυγό και η παραμονή του εκεί μέχρι τις 10 Δεκάτου του 11 και έναν ολόκληρο χρόνο. 3 μήνες, ναι. Θα σηματοδοτήσει μια πάρα πολύ σημαντική περίοδο για εσάς. Για να δω γιατί. Θα επηρεάσει σε μεγάλο βαθμό την προσωπική σας ζωή, τη σχέση σας με τον σύντροφό σας ή το γάμο σας αντίστοιχα, αλλά και κάθε είδους συνεργασίες. Ιδιαιτέρως δε οι κρυοί του πρώτου δεκαημέρου και του δεύτερου δεκαημέρου βέβαια θα έχετε νέες ευκαιρίες στην προσωπική και επαγγελματική σας ζωή. Και αυτό μέχρι τέλος του 2016. Στην επαγγελματική μου τα έχω λύσει τα επαγγελματικά μου. Μια χαρά είμαι. Κορφημέντο ήταν. Το ξέρει αυτό. Το πιάνει. Ναι, τα πιάνει αυτά. Λοιπόν, οι κρυοί του τρίτου δεκαημέρου θα νιώσουν την εύνοια του Δία. Περισσότερο κατά την ερχόμενη χρονιά. Τέλεια. Αυτό που χρειάζεται να έχετε λοιπόν κατά νου είναι πως πρέπει να εμπιστευτείτε την απέναντι πλευρά και να κάνετε τις κατάλληλες κινήσεις εάν επιθυμείτε να αλλάξετε τη ζωή σας. Επίσης αυτό που θα πρέπει να προσέξετε είναι η υπεραισιόδοξη πλευρά του πλανήτη, διότι πολύ εύκολα μπορεί να σας φέρει μια δικαστική διαμάχη με τον σύντροφο ή τον συνεταίρο σας. Δηλαδή κάποιοι μπορεί και να το διαλύσουν το μαγαζί. Λοιπόν, ένα σκάνδαλο ή την σύναψη ενός χρέους που έγινε από επιπολαιότητα. Σε εσάς λοιπόν τους αδέσμευτους, εσύ δεν είσαι, ξέρεις τώρα το χαλάω. Για αλήθεια είναι. Όχι, το έχω αποδεχτεί, μην νομίζεις. Εσύ πάλι το έχω αποδεχτεί. Ο Δίας δεν μπορεί να κάνει τους αδέσμευτους.
Λοιπόν, για τους αδέσμευτους κρυούς θα είναι μια περίοδος που θα μπορέσουν να επαναπροσδιορίσουν από τους δεσμευμένους είναι αυτό. Πάμε να δούμε τους αδέσμευτους. Ναι, συγγνώμη παιδάκια, γιατί είναι ξέρεις πόσο κακό είναι να έχεις μια... Μετά ρωτάει η Έφη γιατί φοράω άρωμα. Τα βλέπεις γιατί φοράω άρωμα, Έφη, πριν πω? Έχω μεθύσει. Ναι, κατάλαβες, δεν μπορώ να λέω πολλά. Να τα μπερδεύω και ο κόσμος να λέει... Δεν λέει. Ναι, τους ακούω. Λοιπόν, σε εσάς πάμε την αρχή. Σε εσάς τους αδέσμευτους κρυούς, ναι, ο Δίας μπορεί να φέρει μια νέα σχέση ή μια επισημοποίηση της ήδης υπάρχουσας σχέσης. Για τους δεσμευμένους κρυούς θα είναι μια περίοδος που θα μπορέσουν να επαναπροσδιορίσουν από κοινού με τον ή την σύντροφό τους, σιωπή, παρακολουθώ, έχω και το μάτι δεξιά, αριστερά. Το σύντροφό τους στην πορεία της σχέσης τους ή να απαλλαγούν από μια σχέση που έχει πλέον βαλτώσει. Λοιπόν, να προχωρήσουμε και με τους Ταύρους. Αγαπημένοι μου, πολύ αγαπημένοι μου Ταύροι, η είσοδος του Δία στον Ζυγό και η παραμονή του εκεί ως τις 10 του Οκτώβρη του 2017 θα σας δώσει την ευκαιρία να βελτιώσετε τις συνθήκες στον επαγγελματικό τομέα. Παραδείγματος χάρη, θα μπορέσετε να βρείτε μια καλύτερη δουλειά ή να αποκαταστήσετε τις σχέσεις με τους εργοδότες ή τους συνεργάτες σας που είχαν διαταραχθεί τους περασμένους μήνες. Η ίδια εποχή θα είναι κατάλληλη για να βελτιώσετε την φυσική σας κατάσταση και την υγεία σας, προσέχοντας τη διατροφή σας και κάνοντας σωματική άσκηση και δραστηριότητες, είτε υιοθετώντας νέες συνήθειες συμβατές πάντα με την ηλικία, την σωματική σας κατάσταση και αντοχή. Μην ξεχνάτε πως στα δώρα του Δία συγκαταλέγονται και η υπερβολή και η βουλημία. Είναι η χρονιά που θα πρέπει να αλλάξετε τις συνήθειές σας, τον τρόπο συμπεριφοράς σας, ακόμα και τον τρόπο που σκέφτεστε. Ενδέχεται να χρειαστεί να δείξετε μεγαλύτερη συγκέντρωση και προσοχή στις λεπτομέρειες της εργασιακής σας καθημερινότητας. Η θετική σκέψη, η αισιοδοξία, ο σεβασμός, η προσφορά και η ανιδιοτέλεια του Δία θα σας βοηθήσουν να αποτινάξετε τον εγωκεντρισμό και τον εγωισμό. Οι αδέσμευτοι Ταύροι θα έχετε την ευκαιρία να ανακαλύψετε νέους έρωτες ή, εάν ήδη βρίσκεστε σε μία σχέση, να την επισημοποιήσετε. Επίσης, δεν αποκλείεται να υπάρξουν έρωτες στον χώρο της εργασίας σας. Για τους δεσμευμένους θα υπάρξουν ξεκαθαρίσματα που κρίνονται απαραίτητα. Μάλιστα. Και πάμε στα διδυμάκια. Και για εσάς λοιπόν ο Δίας που κάνει είσοδο στο Ζυγό και η παραμονή του εκεί και για εσάς μέχρι τις 10 Δεκάτου του 2017 σε ένα ζώδιο ιδιαιτέρως φιλικό προς το δικό σας θα λειτουργήσει σαν εξισορρόπηση της πίεσης που θα δέχεστε από τον χρόνο. Ο Δίας λοιπόν από την νέα του θέση θα ενισχύσει την αισιοδοξία σας, την αγάπη για ζωή, τον έρωτα, το φλερτ, ωραίο αυτό, και τα παιχνιδάκια, Μπορείς να επεμβαίνεις, Γιώργο, να διακόπτεις, να μιλάς, δεν τρέχει τίποτα. Μπορεί να θέλεις να πεις κανένα... Ακούμε ενδιαφέρον. Ναι. Θα σας δώσει λοιπόν ευκαιρίες για να κάνετε νέα δημιουργικά σχέδια ή να ασχοληθείτε με χόμπι και δραστηριότητες που σας ευχαριστούν και σας ψυχαγωγούν. Είναι η κατάλληλη εποχή για να αναπτύξετε τα δημιουργικά σας ταλέντα και να επεκτείνετε τους κοινωνικούς σας και προσωπικούς σας ορίζοντες. Και το σπουδαιότερο, για εσάς τους αδέσμευτους, είναι μια περίοδος κατά την οποία, ξέρεις, τρελαίναμε για τους αδέσμευτους, μια περίοδο κατά την οποία η ερωτική σας σχέση θα σας δώσει χαρά και ικανοποίηση και έχει όλες τις προοπτικές να γίνει σχέση ζωής. Δεν αποκλείεται βέβαια κάποιοι από εσάς να ανεβείτε και τα σκαλάκια, τώρα είναι πολλά ή λίγα δεν ξέρω, της εκκλησίας. Οι δεσμευμένοι θα ασχοληθείτε αρκετά με τη φροντίδα των παιδιών σας και με την εκπαίδευσή τους βέβαια, αυτό εννοείται. Όσοι το επιθυμείτε, η εποχή θα είναι πολύ ευνοϊκή για να αποκτήσετε, και όπως έχω πει και στο παρελθόν. Έχεις τη συνταγή, το ξέρουμε. Έχω τη συνταγή ανάλογα τι παιδί. Ναι, είσαι μάστορας αυτά. Μάστορας, δεν είμαι, συνταγές έχω, ρε παιδί. Εντάξει, ρε παιδί μου, λέω εγώ. Το σίγουρο λοιπόν είναι πως ο Δίας από τον Ζυγό δεν θα σας αφήσει να πλήξετε, καθώς ανοίγονται νέες προοπτικές στην προσωπική σας ζωή και θα έχετε εύνοια στα επιχειρηματικά σας ρίσκα. Δεν σας πάει και άσχημα. Όχι βέβαια.
Πάμε να δούμε τους καρκίνους. Συνταγές για τα παιδιά. Δωρεάν, έτσι. Ναι, ρε παιδί. Το αφεντικό τρελάθηκε. Δίνεις ή να μην τις δίνεις. Ματήριο τώρα, εμείς εδώ πρέπει να είμαστε παντάδες. Σωστό. Έτσι. Για να δούμε τους καρκίνους. Αγαπημένοι μου καρκίνοι, η είσοδος του Δία στο ζυγό και η παραμονή του εκεί ως τα μέσα του Οκτώβρου του 2017 θα σηματοδοτήσει μια πολύ σημαντική περίοδο για εσάς, καθώς θα βρεθείτε αντιμέτωποι με κομβικά ζητήματα της ζωής σας. Κατά κάποιο τρόπο είναι σαν να χτίζετε από την αρχή τα θεμέλια της οικογενειακής σας ζωής. Μια μετακόμιση, μια αλλαγή τόπου διαμονής, η αγορά ενός σπιτιού που σκοπό έχουν την βελτίωση της ποιότητας της ζωής σας, ανήκουν στα πιθανά σενάρια αυτής της διέλευσης του Δία για εσάς. Όσοι ασχολείστε επαγγελματικά με ακίνητα, θα δείτε τα κέρδη σας να αυξάνονται, αλλά και όσοι επιθυμείτε να πουλήσετε ή να ενοικιάσετε ένα ακίνητό σας, τώρα ευνοείστε. Μια νέα πρόταση εργασίας με πιθανή έδρα το ίδιο σας στο σπίτι, η απόκτηση ενός απογόνου ή μια νέα καριέρα θα μπορούσαν να αλλάξουν το κοινωνικό σας στάτους προς το καλύτερο αυτή την περίοδο. Ωστόσο, θα πρέπει να έχετε κατά νου πως οι αλλαγές που θα συμβούν στη ζωή σας αυτή την περίοδο ενδέχεται να μην είναι οριστικές, αλλά να είναι σαν ένα ηλεκτροσόκ που σκοπό έχει να σας κάνει να κοιτάξετε το μέλλον. Μια αφυπνιστική δηλαδή κατάσταση. Η αδέσμευτη καρκίνη που επιθυμείτε. Αφυπνιστική κατάσταση, μπαμ, ξυπνάμε. Έτσι τόσο γλυκά μπαμ δεν ξυπνάς. Άμα πέσει το μπαμ μπαμ, όχι απλώς ξυπνάς, τώρα κουνιέσαι. Ξυπνάς με γλυκά μπαμ εσύ. Δεν ξέρω, τώρα δεν μπορώ να πω τις λεπτομέρειες. Έρχομαι σε δύσκολη θέση. Άρα μπορεί και ξυπνάει. Άρα μπορώ. Πρέπει να πέσεις για να ξυπνήσεις. Έτσι, αν δεν πέσεις δεν ξυπνάς. Δυστυχώς. Η αδέσμευτη λοιπόν καρκίνη. Ο ψυχολόγος ξέρει περισσότερα από μένα. Η αδέσμευτη καρκίνη που επιθυμείτε να συγκατοικήσετε ή να φτιάξετε τη δική σας οικογένεια, είστε ιδιαίτερα ευνοημένοι αυτή την εποχή. Οι δεσμευμένοι με τον Δία στον 4ο ηλιακό σας οίκο θα είστε αφοσιωμένοι στο σπίτι και την οικογένειά σας και θα ζήσετε στιγμές αγάπης, συντροφικότητας αλλά και αυθονίας. Τα έφερε λοιπόν Γιώργο, φίλε μου Γιώργο Λυράκο, να σου πει για τον Παρθένο η Βάλια. Να πω για τους λέοντες τώρα. Κατάλαβες. Και οροσκόπο λοιπόν και ζώδιο μαζί. Εγώ θα πω για το λέοντα, ναι. Για τον οροσκόπο σου και η Βάλια για το ζώδιο. Βεβαίως, για να δούμε τον οροσκόπο σου. Λοιπόν, αγαπητά μου λιονταράκια, η είσοδος λοιπόν και για εσάς του Δία στο ζυγό, όπου θα παραμείνει και για εσάς έως τα μέσα του Οκτώβρη του 2017, σηματοδοτεί λοιπόν για εσάς την αρχή μιας ιδιαίτερης εξωστρεφούς περίοδου που θα χαρακτηρίζεται από έντονη κινητικότητα. Θα κυκλοφορείτε δηλαδή λίγο περισσότερο από ό,τι πριν. Ίσως πάρετε μέρος σε πολιτιστικές εκδηλώσεις. Άλλοι ακόμη και αν είστε πιο μεγάλης ηλικίας. Θα ξανακαθίσετε στα θρανία για να μάθετε. Τι να μάθουν τώρα, μεγάλες ηλικίες, περισσότερα λέει, δεν τα έχετε μάθει από τη ζωή. Παραδείγματος χάρη τον χειρισμό των υπολογιστών, αυτά δεν τα έχουν μάθει από τη ζωή. Γι' αυτό το λέμε μάλλον. Ξένη γλώσσα. Δεν τα έχουμε μάθει από τη ζωή. Που μπορεί να μην έχει κάνει. Ναι, είναι κάποιος και να είναι σε όριμη ηλικία, αλλά να το θέλει. Έτσι ρε παιδί μου για να το παλασάρω. Δεν είπα τίποτα εντωμεταξύ. Κάθομαι περιμένω να συνεχίσει. Εννοείσες και φάνηκε. Λοιπόν, το χειρισμό των υπολογιστών ή μια ξένη γλώσσα. Ναι. Να κάνουν μαθήματα οδήγησης τώρα, ναι, ή σεμινάρια που θα τους βοηθήσουν να εξελιχθούν επαγγελματικά. Όσοι είστε νεότεροι και σπουδάζετε, θα έχετε επιτυχία στις σπουδές τους. Όλοι. Όλοι, εντάξει. Πολλοί από εσάς θα ασχοληθείτε με ταξίδια, είτε για προσωπικούς είτε για επαγγελματικούς λόγους. Για ένα ολόκληρο χρόνο θα έχετε την δυνατότητα να κάνετε νέες γνωριμίες, Ελένη, μην ακούς. Ευτυχώς είμαι κλεισμένος σε ένα γραφείο όλη μέρα ξανά νοσοκομείο και δεν έχω κίνδυνο. Θες να πεις ότι δεν δέχεσαι πέτει κόσμο, έτσι. Και δεν έχω κίνδυνο. Ή λοιπόν για να αγοράσετε ένα καινούριο μεταφορικό μέσο, κοινώς αυτοκίνητο, μηχανή, οτιδήποτε, εφόσον βέβαια το επιθυμείτε. Επίσης θα σας απασχολήσουν ζητήματα που έχουν να κάνουν με τους γείτονές σας, τους κοντινούς σας συγγενείς ή και τα αδέλφια σας. Για τους αδέσμευτους, δεν μιλάω στον Γιώργο, λέοντες,
Θα είναι μια περίοδος με έντονη κινητικότητα, όπως είπαμε πριν, με νέες γνωριμίες και φλερτ. Έως τον Οκτώβριο του 2017. Παρακολουθώ, δεν βγάζω μυστικά στον αέρα. Έτσι, μπράβο. Τι θα γίνει μετά τον Οκτώβριο, ναι, θα φανεί. Θα φανεί εάν κάποια από αυτές τις γνωριμίες μπορεί να εξελιχθεί σε σχέση ζωής. Οι δεσμευμένοι λέοντες ή και οροσκόποι, οροσκόπα είναι, ναι, Παρθένους, θα είναι καλό να κρατάτε χαμηλούς τόνους και να μην αφήνετε εκκρεμότητες. Να δούμε τώρα τους Παρθένους. Έχουμε κάτι σε Παρθένο εδώ κοντά. Θύμισέ μου λίγο. Μα εγώ δεν ξέρω τίποτα. Λυράκος. Τι λες τώρα? Το ξέρεις? Ταμάμ, ήρθαμε λοιπόν εδώ. Το ξέρεις το Λυράκο? Το ξέρω το Λυράκο, εδώ τον βλέπω και τον καμαρώνω. Γιατί μιλάς και για μένα και για τη γυναίκα μου. Είναι Παρθένος και η γυναίκα σου. Σε ποιες μοίρες, δηλαδή... Είναι οροσκόπο καρκίνο. Ποιες μέρες της Παρθένου? 21 Σεπτέμβρη. Στις τελευταίες δηλαδή, και την επηρεάζει τώρα και στο ζυγό. Μπράβο. Πάμε να δούμε λοιπόν τους Παρθένους. Πολύ αγαπημένοι μας Παρθένοι. Στις 9 Σεπτεμβρίου ο Δίας εγκαταλείπει το δικό σας ζώδιο και εισέρχεται στο ζυγό, όπου θα παραμείνει ως τις 10 του Οκτώβριου του 2000. Αγαπημένοι μας, λατρεμένοι μας είναι, αλλά πρέπει να βγάλουν από τη ζωή τους τον πενταντίν. Το είπαμε. Δεν βγαίνει αυτό με τίποτα. Κοίτα που το παραδέχεται τώρα. Γιατί το άνοιξες αυτό? Το έχουμε αντικαταστήσει με ζέλ. Έχει προοδεύσει. Έτσι. Ζελεδάκι μαντιλάκι. Χιούμορ πάντως. Ναι, τι μια χαρά. Μπορούμε να πούμε. Θα σας δώσω λοιπόν τη δυνατότητα να καλυτερέψετε τα οικονομικά σας και να βρείτε νέες πηγές εσόδων. Ο Δίας όμως, εκτός από πλανήτης της γενεοδορίας, είναι και ο πλανήτης της υπερβολής και της υπεραισιοδοξίας. Γι' αυτό και θα πρέπει να είστε προσεκτικοί με την διαχείριση των οικονομικών σας. Εξάλλου, τώρα σιγά σιγά θα αντιληφθείτε πως οι προσπάθειες που κάνατε την προηγούμενη χρονιά αρχίζουν να αποδίδουν. Έχετε έως τα μέσα Οκτωβρίου του 2017 τη δυνατότητα να κάνετε σωστές επιλογές στον επαγγελματικό τομέα που θα σας δώσουν εγγυήσεις για αύξηση του εισοδήματός σας, αλλά και οικονομική ευμάρεια. Εάν στα σχέδιά σας είναι και οι νέες συνεργασίες, θα σε ρωτήσω γι' αυτό, αν θα κάνεις νέες συνεργασίες. Θα σε ξαναρωτήσω εγώ γι' αυτό. Τώρα είμαι εδώ στα σκαριά. Θα σε ξαναρωτήσω, λέω. Φροντίστε να επιλέξετε σωστά συνεργάτες και συνεταίρους. Και συνεταίρους. Αποφύγετε, ναι, σε περίπτωση που κάνεις τέτοιου είδους συνεργασίες. Αποφύγετε τις εντάσεις και τις συγκρούσεις και φροντίστε να είστε σταθεροί στα σχέδιά σας. Σε εσάς τους αδέσμευτους Παρθένους, ο Δίας ενδέχεται να χαρίσει μια νέα σχέση που θα έχει όλες τις προοπτικές να ολοκληρωθεί με έναν γάμο, μάλιστα τον Οκτώβριο του 2017. Σε ένα χρόνο. Μάλιστα, μέσα σε ένα χρόνο γάμος, γνωριμία κτλ. Για εσάς τους δεσμευμένους Παρθένους, Ελένη, ο Δίας θα δώσει... Όχι για σένα, για την Ελένη μιλάει τώρα. Ο Δίας θα δώσει τη δυνατότητα να ξεκαθαρίσετε θέματα που έχουν να κάνουν με την οικογενειακή σας ζωή, μια μετακόμιση, τη φροντίδα ενός γονιού ή ακόμα και τον ερχομό ενός ακόμα απογόνου. Σε περίπτωση... Είπαμε. Στο 3 έχουμε. Φτάνει. Σόβι, καλά είμαστε. Σκυλάκι τώρα. Σε περίπτωση εννοούμε που το θέλετε, έτσι. Ναι. Όχι για τη συγκεκριμένη περίπτωση. Πάμε παρακάτω, να σταματήσουμε εδώ και πάμε μετά στα άλλα. Το ζυγό. Θέλω να κάνω ερώτηση εδώ πέρα σε αυτή τη θέση που είμαστε. Θέλω να ρωτήσω. Τώρα θα ρωτήσω για τον Γιώργο. Λέει λοιπόν το ζώδιο, όσον αφορά βέβαια την επιρροή του Δία στη θέση του ζυγού, ότι θα κάνεις κάποιες νέες συνεργασίες και ίσως κάνεις πράγματα καινούρια και ίσως τώρα έρθουν κάποια δημιουργικά και νέα πράγματα. Στην τηλεόραση δεν είσαι χτεσινός. Σε έχω παρακολουθήσει, έχεις βγει αρκετές φορές, έχουν καλέσει αρκετές φορές και μάλιστα σε μεγάλα κανάλια, προκειμένου να δώσεις το στίγμα σου, τα φόντα σου σε κάποια θέματα που αναλύεις. Εμείς είμαστε το New TV. Γνωρίζετε όλοι ότι κάνουμε καινούργιες συνεργασίες και πιστεύω, δεν ξέρω, θα θέλεις να το ανακοινώσω εγώ. Τι έχεις να ανακοινώσω, δεν ξέρω κάτι. Είμαστε πάρα πολύ περήφανοι γιατί έχουμε έρθει σε συζήτηση με τον Γιώργο ήδη και θέλουμε πραγματικά να μπει στην οικογένεια του New TV. Έχουμε κάνει κάποιες σκέψεις για το πώς μπορούμε να το οργανώσουμε. Ένας ψυχολόγος είναι πολύτιμος στην εποχή μας
Γιατί έκανες πολύ σωστά πριν και διαχώρισες για άλλους λόγους τη θέση του ψυχολόγου από άλλα επαγγέλματα. Χρειαζόμαστε τη βοήθεια ανθρώπων που είναι ανοιχτόμυαλοι, που είναι καταρτισμένοι, που είναι άτομα επικοινωνιακά, για να μπορέσουμε να δώσουμε στον κόσμο. Αυτό το είπα πριν, ότι με έχεις κατατήσει. Άκου πάλι. Όπως με έχεις κατατήσει. Και πρέπει να έχω ένα ψυχολόγο κοντά. Ναι. Ένας λόγος λοιπόν που ο Γιώργος θα είναι κοντά μας, ναι, είναι να κάνει καλά και εμένα. Ναι. Έτσι. Και κοντά σε μένα όλοι εσείς θα τον απολαύσετε. Είμαστε πάρα πολύ τυχεροί. Νιώθουμε πάρα πολύ χαρούμενοι για αυτή Εγώ την νιώθω πολύ συνεργασία. χαρούμενος, γιατί είναι κάτι καινούριο, είναι κάτι πρωτοποριακό, είναι κάτι που στο εξωτερικό αυτή τη στιγμή είναι στο top. Βέβαια. Γιατί είμαστε στην εποχή των υπολογιστών και εγώ, ας πούμε, τηλεόραση δεν βλέπω καθόλου. Είμαι μόνο στο ίντερνετ, ενημερώνομαι μόνο από το ίντερνετ, παρακολουθώ έργα μόνο από το ίντερνετ και άρα και το μεγαλύτερο ποσοστό νεολαίας παρακολουθεί και ενημερώνεται από το ίντερνετ. Άρα η συμμετοχή μου και η συνεργασία μου σε αυτό το κανάλι θεωρώ ότι είναι για μένα μια τιμή. Και για μας είναι το ίδιο. Ήταν, Γιώργο, το πώς δημιουργήθηκε αυτό το καναλάκι, το κανάλι, γιατί έχει αρχίσει να μεγαλώνει. Ήταν τελείως ξαφνικό. Δεν είχαμε καμία προσδοκία, δεν ονειρευτήκαμε τίποτα, ή λέω ψέματα. Αλήθεια είναι αυτό. Είναι αλήθεια. Τίποτα. Δεν φανταστήκαμε τίποτα. Ήρθαν όλα και όλοι, όπως και εσύ, μόνα τους. Χωρίς να το καταλάβουμε. Υπάρχει μια ροή σε σχέση με τις συνεργασίες μας και προσελκύουμε κόσμο που είναι ανοιχτόμυαλος, βατός κόσμος. Το σπουδαίο είναι αυτό, ότι δεν έρχεται κόσμος, και όχι γιατί είσαι μπροστά, δεν έρχεται κόσμος αλλαλού και ξέρω εγώ, άντε να κάνουμε μια εκπομπή, να εμπλουτίσουμε το... Όχι. Αυτοί που δεν μπορούν να κάνουν, φεύγουν μόνοι τους. Λογικό. Είναι σημαντικό, δηλαδή το κάναμε έτσι τελείως. Από τα ξαφνικά πάντα ξεκινάνε και τα καλύτερα. Ναι. Εγώ είμαι αυτής της άποψης. Ό,τι είναι να γίνει σωστό θα γίνει. Άστρο που λέτε κι εσείς. Ναι. Και τώρα έχουμε το άγχος, δεν στο κρύβω, πώς να το φτάσουμε να γίνει το πρώτο. Ναι, το θέλουμε πάρα πολύ. Είμαστε και εμείς φιλόδοξοι. Τώρα ναι, έτσι. Και όσοι συνεργάζονται μαζί μας είναι φιλόδοξοι, ονόματα δεν λέω. Αυτό είπαμε πριν, έτσι. Ναι. Ζωδιακούς χάρτες να μην αναλύουμε. Έτσι, να μην λέμε τώρα και παραπάνω. Αλλά φιλαράκια μου, μόλις κάνει καλά και εμένα και εσάς, έτσι. Θα με κάνει καλά και αυτό τον έφερα και εδώ. Δεν νομίζω να μου το αρνηθείς. Αυτό έλειπε. Και να σου βάλει λόγια από εδώ, ότι άστον έτσι δεν κάνω τέτοια πράγματα εγώ. όπως είναι, ξέρεις. Να τον έχω εκεί στην πίεση. Είμαι δόλια εγώ. Βάλια θα μου πεις μετά. Ναι. Καταλάβατε, λοιπόν. Ας φανούμε τώρα καλή. Όχι, δεν υπάρχει περίπτωση να γίνει κάτι τέτοιο. Αγαπημένο μου, αφεντικό. Εσύ κάνει να μου δημιουργείς ψυχολογικά προβλήματα συνέχεια για να με αναλαμβάνεις και να έχουμε τον Γιώργο κοντά. Τον Γιώργο τον θέλουμε γιατί είναι καλή παρέα. Είναι τέλειος. Πλακίτσες. Σκεφτόμαστε φυσικά και κάνουμε πλάκα και καλαμπουρίζουμε μεταξύ μας. Γιώργο, θέλω να σε ρωτήσω. Έχουμε πάρει λίγα λεπτά, θα πάμε ξανά στο επόμενο μισάωρο. Ποια είναι αυτή την περίοδο, αυτή την εποχή, το πιο σοβαρό σύμπτωμα, πρόβλημα? Ναι. Η κρίση πανικού και η κατάθλιψη. Ειδικά στη χώρα μας με την οικονομική κρίση βλέπουμε πάρα πολύ ραγδαία αύξηση των περιστατικών τόσο καταθλιπτικής συμπτωματολογίας όσο και κρίσεων πανικού. Η ανεργία και η οικονομική δυσμάρεια έχει επηρεάσει πάρα πολύ το μεγαλύτερο ποσοστό του κόσμου και βλέπουμε μια μεταστροφή από εκεί που μέχρι πριν μερικά χρόνια, μέχρι το 9, η ασχολία μας ήταν με υλικά πράγματα. Τώρα έχουμε μεταφερθεί στο να ασχολούμαστε με πράγματα συναισθηματικά. Ναι. Ο κόσμος έχει περάσει να ασχολείται περισσότερο με την αγάπη, με τον έρωτα. Το χρήμα, Το χρήμα πλέον, επειδή δεν μπορούμε εύκολα να το αποκτήσουμε λόγω κρίσης, δεν απασχολεί πια τόσο πολύ. Ή μάλλον όχι το χρήμα, όσο η απόκτηση των υλικών αγαθών με τα οποία προσπαθούσαμε να αποκτήσουμε ευτυχία. Μεταφέραμε την απόκτηση της ευτυχίας από το υλικό, το πλασματικό, το ψεύτικο, στο αληθινό, που είναι οι σχέσεις. Σχέση, αγάπη. Έτσι. Και γι' αυτό και έχουν αυξηθεί περισσότερο όλα αυτά τα προβλήματα. Αυτό το έχω παρατηρήσει και εγώ στη δουλειά μου. Δηλαδή. Αλήθεια είναι. Οι περισσότερες ερωτήσεις, αυτό που απασχολεί τον κόσμο. Το 98%, το 98% όπως το λέω, των επισκέψεων που μου γίνονται,
είναι αισθηματική, συναισθηματική, ερωτική, αυτά. Ναι. Χρήμα σχεδόν κανένας. Ενώ επί του πρακτέως υπάρχει βιοποριστικό ζήτημα όπως και να έχει, έτσι, δηλαδή είναι μια πραγματικότητα ακριβώς, αυτή. αλλά στις περιπτώσεις που το βιοποριστικό είναι κάτι το οποίο δεν λύνεται και πλέον έχει περάσει στην συνείδηση του κόσμου ότι μέχρι στιγμής είναι πολύ δύσκολα τα πράγματα οικονομικά, πρέπει ο άνθρωπος να βρει κάποια άλλη πηγή να αντλήσει ευτυχία. Και η πηγή άντλησης ευτυχίας είναι το συναίσθημα, η σχέση. Η σχέση πάντα, γιατί είμαστε όντα κοινωνικά. Το χρήμα είναι πολύ καλό για να μπορέσεις να βοηθηθείς να κάνεις κάποια πράγματα, αλλά δεν σου παρέχει ευτυχία. Ευτυχία σου παρέχει μόνο η ανθρώπινη επαφή, η ανθρώπινη σχέση και πάνω απ' όλα, όπως λέγω, η αγκαλιά. Άρα είναι φυσικό από τη στιγμή που το χρήμα γνωρίζουμε ότι δεν μπορούμε να το αποκτήσουμε, να ρίξουμε όλο το βάρος μας στις ανθρώπινες σχέσεις και στην επαφή μας με τους άλλους ανθρώπους. Μάλιστα. Ναι. Βέβαια θα μας τα πεις, γιατί όπως είπαμε θα συνεργαστούμε. Θα είσαι εδώ πέρα στην οικογένειά μας, όχι συνεργαστούμε, θα μπει στην οικογένειά μας και είναι και όπως είπαμε, με χαρά μας δηλαδή, εγώ πραγματικά το χαίρομαι. Πέρα ότι θα με κάνεις καλά. Πέρα το ότι χαίρομαι για μένα. Χαίρομαι και για εσάς. Χαίρομαι και για εσάς και για σένα. Θα είσαι εδώ. Και θα μας τα πεις πιο αναλυτικά όλα αυτά, έτσι. Πώς είπαμε την εκπομπή σου? Ψυχογραφήματα. Ψυχογραφήματα, λοιπόν. Φίλοι μου, θα σας ανακοινώσουμε πότε και ποια ώρα, αλλά βέβαια θα παίζει κάθε μέρα. Δηλαδή θα είναι μια στάνταρ που θα πω. Όπως όλες μας οι εκπομπές, θα έχουμε την κεντρική προβολή και μετά θα παίζει συνέχεια η εκπομπή. Ή θα μπαίνουν στα social που έχουμε, να τα δούμε λιγάκι. Εδώ. Ας πούμε στο YouTube New TV, θα μπαίνει εκεί και θα επιλέγει να δει τον Γιώργο τον Λιράκο. Να δει ξανά και ξανά. Γιατί σήμερα πιστεύει ότι κάποιος ότι δεν τον απασχολούν οι κρίσεις πανικού και αύριο παρουσιάζεται και θέλει να μάθει μερικά πράγματα. Βέβαια, θα ήθελα και από όλους εσάς τα μηνύματά σας. Βεβαίως. Για την συνεργασία και για την καινούργια, μάλλον, ολοκαίνουργια, φρεσκότατη και με φρέσκο άνθρωπο. Έτσι, δεν είσαι παλιά σκοπής, δεν τους κατηγορώ, αλλά έχεις άλλες αντιλήψεις εσύ. Και μικρής ηλικίας. Και μικρής ηλικίας. Είσαι κοντά στην ηλικία μου, μικρής ηλικίας. Έτσι, μπράβο. Ούτε στα 30 ακόμα. Εδώ μια παρήτσα, είμαστε 30. Λοιπόν, 30. Θα μπαίνετε λοιπόν στο YouTube, λοιπόν, θα επιλέγετε τον Γιώργο και θα τον βλέπετε κάθε μέρα, όλη μέρα και όσο θέλετε. Όπως και τις άλλες μας εκπομπές. Θέλω να σε ρωτήσω, Γιώργο, κρίση πανικού και είπαμε κατάθλιψη. Μπορείς με δύο λογάκια, όχι ανάλυση, την ανάλυση θα την κάνουμε στην εκπομπή σου. Με δύο λογάκια, πώς μπορούμε να αντιληφθούμε ότι έχουμε κρίση πανικού ή έχουμε κατάθλιψη? Δηλαδή τα πρώτα σημάδια. Τα πρώτα σημάδια στην κρίση πανικού, το άτομο αισθάνεται μία δυσφορία, ταχυκαρδίες, ασφίξιμο στο στήθος, κόμπο στο λαιμό, κάποιες φορές έντονη ενόχληση στην κοιλιά και νιώθει είτε ότι θα τρελαθεί, είτε ότι δεν του φτάνει ο αέρας και θα πεθάνει, θα πάθει ασφυξία, και αυτό αρχίζει και συμβαίνει όλο και πιο συχνά, κυρίως μετά από ένα αρχικό στρεσογόνο γεγονός και μετά στην καθημερινότητά του. Στην κατάθλιψη βλέπουμε ότι το άτομο τα βλέπει όλα μαύρα, όλα καταθλιπτικά, δεν έχει όρεξη να σηκωθεί από το κρεβάτι, δεν έχει όρεξη να κάνει πράγματα, ακόμα και να πληθεί. Αυξάνει η περίοδος στην οποία το άτομο κλαίει και βγάζει και πολλές φορές θυμό, αλλά και έντονη κόπωση. Η δική μου η περίπτωση, για να κλείσω να πάμε σε ένα διαφημιστικό, η δική μου η περίπτωση με τη Βάλια, πού κατατάγεται? Σε καμία. Η δική μου η περίπτωση. Είσαι μια διαφορετική από μόνη σου περίπτωση. Δεν ρωτάω εσένα. Είναι οξία βαλιοπληκτίαση. Για ξαναπες το γράψω. Είναι οξία βαλιοπληκτίαση. Έτσι. Τι βρήκες μόνο τη λέξη. Πάμε σε ένα break. Είπαμε, ξέρω να χρησιμοποιώ το λόγο. Το χάρτη σου το αναζητώ αυτό. Πάμε σε ένα break και επανερχόμαστε. Ναι, ναι. Είμαστε συνεργάτες. Είμαστε μέλη της καλύτερης αστρολογικής ομάδας. Και σας απαντάμε καθημερινά 24 ώρες το 24ωρο. Ελάτε κοντά μας. Ελάτε να κουβεντιάσουμε. Ελάτε να κάνουμε τη ζωή μας καλύτερη. Τηλεφωνήστε τώρα στο Σταύρο Μιχαήλο και τους συνεργάτες του για μια πολύ προσωπική συνομιλία. 24 ώρες το 24ωρο, μόνο εδώ.